stars. Didn't even get to cross. Five Nights at Freddy's Room. Το πρώτο παιχνίδι Scary Gaming που θα παίξω. Πρώτα έπρεπε να πω καλησπέρα σας ησυχή. Λοιπόν, είμαι ο The Incredible Lakis και ας ξεκινήσουμε το παιχνίδι με το αρκουδάκι. Yo, help, wanted, Freddy Freddy's, pizza, yo. Έρετο 12 η ώρα το βράδυ. Εδώ είναι 11. Πριν ξεκινήσει ας πιούμε λίγο νερό. Good. Περιμένω να ξεκινήσει το παιχνίδι. Και να που ξεκίνησε και εσύ. Έχω... Κάποιος σε παίρνει τηλέφωνο. Α, δεν είναι το δικό μου. Ναι, ποιος είναι? Ποιος είναι? Είμαι ο Incredible Lakis. Λοιπόν, εδώ υπάρχουν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 κάμερες. Ξεκινάμε με την αλφα, πρώτη κάμερα πάνω είναι show stage, η επόμενη είναι drink area, δηλαδή για τα φαγητό, backstage, pirate cover, simple closet, well how, ace how, κάτι τέτοιο, kitchen και kitchen είναι κάτι σαν κότα και κουζίνα, ταιριάζουν λίγο, ναι. Η κότα μες στην κουζίνα, chicken in the kitchen, hello, και restroom, bla bla bla, W how, corner, shoot, yo, go, E how, corner, και η επόμενη κάμερα που δεν είναι κάμερα, είναι το δωμάτιο μου, είμαι εκεί. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and you need to show them a little respect. Power left 79%, usage μες στο πράσινο, δεν ξέρω τι πάει να πει. Κάτσε να κλείσω εδώ πόρτα. Κλείνω. Μπορεί να φύγω και ξαναδώ. Ανόησε. Λοιπόν, για να ανάψουμε τα φώτα. Σήμερα τα φώτα, lights. Να, ανάβω τα φώτα και δεν γίνεται τίποτα όπως λέει. Ο άλλος μιλάει ακόμα, σταμάτα να μιλάς ρε. Θα κλείσω και αυτή την πόρτα, μην μπει κανένα τέρας και θα κλείσω και αυτή. Μιλάει ακόμα, να δω τις κάμερες. Τα παιχνίδια είναι ακόμα εδώ. Βλέπετε μια πάπια στη μέση, ένας φίλος από αριστερά και το αρκουδάκι το Teddy Bear από δεξιά. Sorry, out of order. Πώς γίνεται ο Teddy Bear να είναι κακός, αφού είναι ένα ωραίο αρκουδάκι? Είναι πολύ γλυκό. Μα πώς γίνεται να είναι και κακός? Όλα αυτά θα τα δούμε πιο μετά. Εδώ κάποιος ετοιμάζεται για πάρτι για γενέθλια. Happy birthday to you. Happy birthday. Κάτι άλλο. Good night. Good night bro. Παρόλο που δεν σε ξέρω. Μέσα στο 45% μπαταρία. Σίγουρα θα είναι η κάμερα. Κανείς δεν κουνήθηκε ακόμα, είμαι στην πρώτη νύχτα, night 1. Η ώρα είναι 2 τα μεσάνυχτα.
δικιά ζωή στα μαύρα τα μεσάνυχτα. Ένας ακόμα backstage. Πάμε στο kitchen chicken. Kitchen. Wow! Camera disable audio only. Wow! Η κάμερα στην κουζίνα είναι, κάποιος την έχει κλείσει, δεν ξέρω πώς και πώς. Wow! Ο σκύλος έχει ήδη κάνει το πρώτο βήμα και έχει πάει να, έκλεισε και αυτή η κάμερα, έκλεισε και αυτή. Τώρα όλες οι κάμερες έχουν κλείσει. Έκλεισε. Τώρα ξαναέρθε. Το ρεύμα ξαναέρθε. Να και η πάπια έχει φύγει τώρα. Η πάπια. Εγώ θα παρακολουθώ την αρκούδα γιατί φοβάμαι. Η πάπια στέκεται εκεί. Λες και έχει δει κάποιος κανένα σκουλίκι και ετοιμάζεται να το φάει. Η πάπια net. Μόνο η αρκούδα είναι εκεί, όλα τα άλλα ζώα, δηλαδή η πάπια είναι εδώ στο dining area. Όχι dining. Ενώ ο σκύλος που είναι? Σκύλε. Μπα, πού είσαι ρε? Η αρκούδα εκεί, η πάπια εκεί που... Ο σκύλος δεν ξέρουμε πού είναι ακόμα, η πάπια ακόμα εκεί, η πάπια εκεί. Teddy bear εκεί, πάπια εκεί. Teddy bear εκεί, πάπια εκεί. Πάπια δεν είναι εκεί. Teddy bear ακόμα εκεί. Πάπια που έχει πάει? Νάτι, η πάπια έχει πάει στο restroom και με κοιτάζει. Τι κοιτάς μου, η πάπια? Να, κοίτα αυτά τώρα. Σου αρέσουν, Σκύλος που είναι? Μάλλον το σκύλο τον έχω εξαφανίσει με κάνει. Πάπια που είναι? Όπα, η πάπια έχει φύγει από το restroom και είναι λίγο... Wow, τώρα είναι πιο κοντά σε μένα. Στο δεις? Ο σκύλος πήγε να κάνω. Πάμε να κάνουμε το σκύλος. Πάπια, τι κοιτάς έτσι? Ξέρω ότι τώρα πάει. Wow, κάτι έγινε μόλις τώρα. Νομίζω η πάπια εμφανίστηκε μπροστά μου έτσι. Και τι, game over? Έλα τώρα ρε. Αυτό ήταν κυρίες και κύριοι το part 1. Απέτυχα γαμώτο. Δηλαδή από το Five Nights Freddy's Room, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας αρέσει. Κάντε like και subscribe εάν θέλετε βέβαια, γιατί μπορεί να σας αρέσει. Αυτό ήταν από μένα. Γεια σας παιδιά και ετοιμαστείτε για το part 2. Didn't even get to cross.